Γεια σας παιδες, τι λέει, το Master MG εδώ και θα παίξουμε Skywars με τον φίλο μου πάνω και Γεια σας. σε λιγάκι. Θα παίξουμε 4 maps. Είμαι νουμπάς αλλά ναι, θα παίξουμε 4 maps. Όποιος πεθάνει πρώτος τις περισσότερες φορές θα είναι νουμπάς. Πάμε, λοιπόν, πού είσαι? Περίμενε, παίζω ακόμα. Πέσε λίγο μία. Άντσε, περίμενα. Εγώ τώρα σε μας έχει μείνει γαμότσο. Λοιπόν, παιδιά, κάνει ένα boss και μόλις πεθάνει ο Πάνος Γκέι σε ενοχίζουμε. Στα βγάζει μάνα με χειρούριο. Guys, επιστρέψαμε. Και ένα, πέσε! What the fuck? Ναι, μην το παρεξηγήσετε, αλλά εγώ έχω σκύνα αυτό το βλακία σερβερ, δεν το δείχνει. Και έχετε πριν, ναι, και εγώ δεν έχω πριν. Δεν το έχω χακάρει, το έχω πληρώσει νόμιμα. Το αυτομόζα, το έχω πληρώσει νόμιμα. Τελευταίο δευτερόλεπτο. Σοβαρά, Είναι full. δίκαια είναι. Τι? Ομάδα, Τι ομάδα ρε, είπαμε αυτό που θα φάσεις ένα νουλ. Α, ναι, sorry. Highlight, δεν έχω ούτε άρμη. Από πίσω σου. Ένα Blaze! Εσύ είσαι ρε νουμπά. Τι το στείλα εγώ. Εσύ... Καλά, εντάξει. Πώς και δεν πέθανα. Ορίστε. Κάποιος μου έρχεται. Εγώ. Φάκα. Δεν είχα προλάβει να πάρω το chest. Με βρήκε σε μια φάση που δεν είχα προλάβει να πάρω το chest. Μόνο το ένα chest είχα πάρει. Α, ωραία. Θα πάρει και τα άλλα. Σούπερ Νάσα. Τώρα πέθανα για να παίξουμε μαζί. Ποτέ. Guys, έναν δεν χάνω. Χάνεις. Ξαναπατάω ένα πόσο μέχρι να πεθάνει. Κλείστο. Guys, Wow. πέθανε και πάμε. What the heck? Πού μας πήγε? Αντί για το N πήγαμε στα Skywars. Όχι, υπάρχουν δύο maps. What? Υπάρχουν δύο maps. Ξένα. Δες. Δεν δες. Όχι. Εκεί. Δεν το βλέπεις. Τι να δω, δεν κατάλαβα. Το τέτοιο. Το... Diamond. Είναι δύο maps. Και από εκεί υπάρχει ένα... το Nether. Εγώ πάω στα άλλα maps. Μαζί δεν παίζουμε. Ναι, μαζί παίζουμε. Τι, δεν κατάλαβα. Α, καλά. Φακ! Ποιος μου το έκανε? Φακ, ζόμπι! Το villager. Σοβαρά βλάκα, αυτά είναι... πήγα στο τηλέφωνο μου και δεν είχε πάρει τίποτα. Good. Έχω κέντρο πρόβλημα. Έχω και poisons. Έχω diamond surge. TNT, snowballs. Να δούμε. Τι άλλο. Καλά, φίλε, GG. GG. Πόσοι μείναμε?
Και οι 4. Τώρα τι λες GG ρε νουμπά. Να ξέρεις, σ' έχω. Έχω poison. Και εγώ έχω poison. Για πες μου τι άλλο έχεις. Τι άλλο έχεις. Όλα και πιο καλά πράγματα. Ωραία φίλε, κατά λάθος έπεσα. Με το Enderpearl με ξαναζωντάνεψε. Α, καλά. Και δεν έχω τίποτα. GG. Fuck. Μέχρι στιγμής είναι ένα τόσο. Γαμώτο, δεν φτάνει. Επιτέλους ένα creeper. Καμπουμ! Sorry guys για το background, οι αδερφές μου τσακώνονται. GG! Γαμώτο παραλίγο. Προσπαθώ να πεθάνω. Πώς. Τι γουάτρε βλάκα, εδώ είμαι. Δεν έχω τίποτα. Fuck. Πέθανε για κάποιο λόγο, γιατί έτσι δεν φίλε. Έτσι. Εσύ ήσουν αυτός. Που έπεσα κάτω. Εσύ τι μάπη ήσουν. Τώρα ήμουν στον Nether. Ήσουν στον Nether. Ναι. Εγώ ήμουν σε ζούμπια. Τέλος πάντων, καλά ρε. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Όπως είδατε, είμαι νουμπάς. Είσαι νουμπάς. Γεια σας.